Γεια σας, καλώς ήρθατε στη σελίδα και μετά το βίντεο θα το ανεβάσω στο Instagram και στο κανάλι. Αυτή τη φορά, κορίτσια, θα κάνουμε ένα μάθημα το οποίο θα φορά αυτό το πανέμορφο σχέδιο σε παιδική κουβέρτα. Το σχέδιο το έχω ήδη μέσα στο κανάλι, απλά τώρα θα το ξαναβγάλουμε γιατί δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά. Είναι τετράγωνη, που σημαίνει ότι μπορείτε να την πάτε στο μήκος που θέλετε εσείς και αναλόγως τι νήμα θα χρησιμοποιήσετε, από ποια εταιρεία εννοώ. Φυσικά, όπως γνωρίζετε, τα νήματα που χρησιμοποιούμε για να φτιάξουμε κουβέρτες και φορεματάκια για μικρά παιδιά πρέπει να είναι ειδικά για παιδιά. Πάμε τώρα σιγά σιγά να αρχίσουμε το σχέδιο. Εγώ θα χρησιμοποιήσω ένα ροζέ απαλό χρώμα και θα πάω να κάνω έναν μαγικό κύκλο γύρω από το δάχτυλό μου, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και τώρα, εφόσον το έχω κάνει αυτό, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Έχω κάνει μαγικό κύκλο. Όσες δεν μπορείτε το μαγικό κύκλο, θα κάνετε 4 αλυσίδες και 2 αλυσίδες ακόμα στον αέρα, ώστε να έχω 3 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή, θα μπω μέσα στον κύκλο μου, θα πάρω με το ράμφος την από κάτω μου κλωστή και θα τη φέρω εμπρός και θα κλείσω πρώτη θηλιά, δεύτερη. Και τώρα θα κάνουμε 3 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου, θα ξαναμπω μέσα στον κύκλο μου. Πάλι με το ράμφος θα πάρω την κλωστή μου και θα τη φέρω μπροστά. Θα πάρω κλωστή, πάντα λοξά το βελονάκι μου, για να κλείσω πρώτη θηλιά και θα κλείσω και τη δεύτερη. Θα πάρω κλωστή ξανά, το ίδιο θα ξανακάνουμε. Και τώρα θα κάνω 3 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου ξανά μέσα στον κύκλο μου για να κάνω άλλα 2 ποδαράκια. Ένα, θα πάρω κλωστή ξανά μέσα στον κύκλο μου να κάνω και το δεύτερο ποδαράκι. 3 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή μέσα στον κύκλο μου και θα κάνω πάλι 2 ποδαράκια. Ένα και ένα 2 ποδαράκια. Και 3 αλυσίδες. 1, 2, 3. Έχω κάνει τις 3 μου αλυσίδες και αυτομάτως θα πάρω την κλωστή αυτή και θα την τραβήξω ώστε να κλείσω το μαγικό μου κύκλο. Και τώρα στις 3 μου αλυσίδες θα μετρήσω 1, 2, 3. Στην τρίτη μου επάνω θα βάλω μέσα το βελονάκι μου. Θα πάρω την κλωστή μου και θα την περάσω μέσα από τις 2 μου θηλιές ώστε να κλείσω την πρώτη μου σειρά με βοβό. Θα βάλω το βελονάκι μου σε αυτό μου το σημείο, θα μπω μέσα και θα περάσω αυτή τη θηλιά που έχω πάνω στο βελονάκι μου στην άλλη, κλείνοντας πάλι με βοβό. Έτσι έχω κλείσει την πρώτη μου σειρά. Θα πάμε τώρα να φτιάξουμε τη δεύτερη. Στη δεύτερη σειρά θα κάνουμε 3 αλυσίδες στον αέρα. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και μέσα στην πίτσα αυτή θα κάνω 8 ποδαράκια. Συν τις 3 μου αλυσίδες θα πρέπει να έχω 9 ποδαράκια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8. Πάμε να κάνουμε και το ένατο. Και πάμε εδώ πέρα να κάνω το ένατο. Άρα έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια. Σε αυτό το σημείο, ανάμεσα στα 2 ποδαράκια, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω με το ράμφος και θα πάρω κλωστή ώστε να κλείσω τις 2 μου θηλιές που έχω πάνω στο βελονάκι με ένα άρρηκτο. Θα πάρω κλωστή,
Στην τρυπίτσα αυτή θα κάνω πάλι τα 9 μου πουδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ένα 9. Έκανα τα 9, ανάμεσα θα βάλουμε πάλι το βελονάκι στα 2 ποδαράκια. Θα τραβήξω την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή και θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριστο. Θα πάρω κλωστή, θα πάω να κάνω και σε αυτό το σημείο πάλι 9 ποδαράκια. Αρχινάμε. 1, θα πάρω κλωστή ξανά μέσα. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και άλλο ένα ποδαράκι, να έχω πάντα 9 ποδαράκια. Συνεχίζουμε. Ανάμεσα, όπως είπαμε, στα 2 ποδαράκια θα βάλω το βελονάκι, θα τραβήξω και θα πάρω κλωστή να κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριστο. Θα πάρω κλωστή, θα πάω να κάνω και σε αυτό το σημείο 9 ποδαράκια. Τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ και ένα 9. Έκλεισα τα 9, πάω ανάμεσα εδώ, πάλι το βελονάκι μου στη μέση, τραβάω και κλείνω με άριστο και ακριβώς επάνω εδώ που έκανα το ποδαράκι θα βάλω το βελονάκι μου και θα περάσω μέσα από τη θηλιά μου, να κλείσω με βό, θα πάρω κλειστή και θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου. Και τώρα θα πάω να πάρω το ψαλιδάκι μου, ώστε να κόψω το χρώμα το οποίο έχω, το ροζάκι, και θα πάρω να βάλω, να πλέξω την κλωστή μου μέσα από τις θηλιές μου. Αν δεν μπορείτε με το βελονάκι, μπορεί να χρησιμοποιήσετε άνετα βελόνα. Κορίτσια, στο κανάλι η εγγραφή είναι δωρεάν, θα κόψουμε και την από κάτω κλωστή. Έτσι έκανα την πρώτη μου και δεύτερη μου σειρά. Θα πάμε να αλλάξουμε χρώμα. Εγώ θα βάλω το κόκκινο. Θα βάλω ένα κύκλο γύρω από το δάχτυλό μου. Το βελονάκι μου θα τραβήξω την κλωστή μου ώστε να τη φέρω μπροστά, ώστε έτσι με αυτόν τον τρόπο σχημάτισα τον κόμπο. Και όπως είμαστε σε αυτή μας τη, έτσι όπως είμαστε σε αυτή τη στιγμή εδώ, θα πάω να βάλω, θα πάω να μετρήσω 1, 2, 3, 4, 5, το πέμπτο μου ποδαράκι θα βάλω το βελονάκι μου, θα πάρω την κλωστή μου και θα την περάσω μέσα από τη θηλιά μου, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα ασφαλίσω την κλωστή μου. Τώρα θα πάω να κάνω 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και επάνω εδώ στο άριχτό μου θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου δίπλα στο άριχτό μου εδώ. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου, θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο που έκανα το ποδαράκι, θα μπω και θα κάνω άλλο ένα ποδαράκι ώστε να σχηματίσει το V. Και τώρα θα πάρω κλωστή, θα αφήσω το άριχτό μου, θα πάω δίπλα στην τρυπίτσα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσίδες αυτή τη φορά, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο που έκανα το ποδαράκι θα μπω μέσα και θα κάνω ποδαράκι. Και 3 αλυσίδες
Θα μετρήσουμε τώρα 1, 2, 3, 4, 5. Στο πέμπτο ποδαράκι θα βάλω το βελονάκι μου. Θα τραβήξω την κλωστή μου να τη φέρω μπροστά. Θα πάρω κλωστή ώστε να την περάσω και από τις δύο μου θηλιές να κλείσω με ένα άρρηκτο. 3 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου εδώ. Πιο μπροστά από το άρρηκτό μου υπάρχει μια τρυπίτσα. Θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου. Θα τραβήξω. Θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. 1. 2 αλυσίδες θα πάρω κλωστή, θα πω σε αυτό το σημείο πάλι και θα κάνω άλλο ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω ακριβώς δίπλα εδώ και θα κάνω και εδώ ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες θα πάρω κλωστή, στο ίδιο σημείο θα πάω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Αυτά τα σημεία είναι τα σημεία τα οποία θα κάνουμε πάντα την αύξηση ώστε να φτιάξουμε το σχέδιο από την κουβέρτα μας. Τώρα 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, πάντα στην πέμπτη θα βάζω το βελονάκι μου, θα τραβάω και θα κλείνω τις δύο μου θηλιές με ένα άρρηκτο και 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω μπροστά από το άρρηκτό μου θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα μπω και θα κάνω άλλο ένα ποδαράκι. Τώρα θα πάρω κλωστή, θα περάσω δίπλα ανάμεσα στο άρρηκτο και στο ποδαράκι, θα βάλω το βελονάκι μου και θα κάνω ένα ποδαράκι και σε αυτό το σημείο. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο ίδιο σημείο θα μπω μέσα και θα κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα 3 αλυσίδες, μετράμε 1, 2, 3, 4, 5, στο 5ο ποδαράκι το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα πάρω κλωστή και θα την περάσω και από τις δύο μου θηλιές. Βλέπετε, έχει αρχίσει και σχηματίζεται το σχέδιό μου, 1, 2, 3 αλυσίδες πάντα, θα πάρω κλωστή και ανάμεσα στο ποδαράκι και στο άρρηκτο θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. Αυτομάτως πάω πάλι να κάνω τις δύο μου αλυσίδες, τις οποίες έχω πάντα σταθερές, θα πάρω κλωστή, στο ίδιο σημείο θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω δίπλα ανάμεσα στο άρρηκτο και στο ποδαράκι και θα πάω να κάνω και εκεί ένα ποδαράκι. 1, 2 αλυσίδες πάντα, κυκλικά παίρνω την κλωστή μου στο βελονάκι, θα μπω στο ίδιο σημείο και θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. 1, 2, 3 αλυσίδες, εδώ που ξεκίνησα θα μπω μέσα και θα κλείσω με ένα άρρηκτο. Και τώρα, εφόσον το έχουμε κάνει αυτό, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και εδώ που έχω το βέ μου θα μπω μέσα και θα κάνω 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια. Ενδιάμεσα στα 2 ποδαράκια υπάρχει μια τρυπίτσα. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου να τη φέρω μπροστά. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άρρηκτο. Τώρα θα πάρω πάλι κλωστή στο βελονάκι μου κύκλικα και θα πάω εδώ που έχω το βέ μου και θα πάω, κάνω και εκεί 9 ποδαράκια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έκανα και εδώ τα 9 ποδαράκια, βλέπετε, αρχίζει και σχηματίζεται το σχέδιο το οποίο θέλω να φτιάξω για την πλέξη της παιδικής κουβέρτας την οποία έχουμε αρχίσει, που είναι η βαβαρική. Τώρα
Θα πάω πάνω στο άριχτο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα κλείσω και τις δύο μου κλωστές και εδώ με ένα άριχτο. Θα πάρω κλειστό στο βελονάκι μου και εδώ που έχω το βε θα κάνω 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Θα πάω εδώ δίπλα και θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Ναι, το συγκεκριμένο σχέδιο μόνο για παιδική κουβέρτα γίνεται, τίποτα άλλο, Γιούλη. Θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω πάλι τα 9 ποδαράκια. Μπορείς όμως να το κάνεις για μαξιλάρι αν θέλεις. Τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννιά. Έκανα και εδώ πάλι τα 9 μου ποδαράκια. Εδώ που έχω το άριχτο, το βελονάκι μέσα, θα τραβήξω και θα κλείσω τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Θα πάρω κλωστή και θα συνεχίσω να κάνω και δίπλα πάλι τα 9 μου ποδαράκια. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έκανα τα 9 ποδαράκια. Ανάμεσα στα 2 ποδαράκια θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα πάρω κλωστή ώστε να κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. Πάλι θα πάρω κλωστή και δίπλα θα κάνω πάλι τα 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, και ένα 9. Έκανα τα 9 μου ποδαράκια ακριβώς σε αυτό το σημείο δίπλα. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και πάντα λόξα για να μπορέσω να την περάσω από τις 2 μου θηλιές να κλείσω με ένα άριχτο. Θα πάρω κλωστή, εδώ πάλι στο βέ μου θα κάνω πάλι τα 9 μου ποδαράκια. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έκανα τα 9 ποδαράκια, ανάμεσα στα 2 ποδαράκια το βελονάκι μου θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 με ένα άριχτο. Θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω το βέλο πάλι θα κάνουμε τα 9 μας ποδαράκια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έκανα τα 9 ποδαράκια. Εδώ που ξεκίνησα το βελονάκι μου τραβάω και κλείνω με ένα βουβό, παίρνω κλωστή και την περνάω μέσα από τη θηλιά μου. Κόβω και σε αυτό το σημείο την κλωστή μου. Πάμε να βάλουμε την κλωστή μέσα στις θηλιές μου.
έτοιμο και αυτό. Πάμε να συνεχίσουμε. Πάμε τώρα να πάρουμε κλωστή γύρω από το δάχτυλό μου αυτή τη φορά. Θα βάλω το βελονάκι, θα τραβήξω. Και εδώ που έκλεισα, σε αυτό το σημείο που έκλεισα το άριχτο, θα βάλω το βελονάκι μου. Θα πάρω την κλωστή μου και θα την περάσω μέσα από το άριχτο, τη θηλιά μου. Και θα πάρω κλωστή και θα κάνω τρεις αλυσίδες. Μία, δύο, τρεις, μάλλον τέσσερις αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι και στο ίδιο σημείο θα πατήσω επάνω και θα κάνω ένα ποδαράκι, σχηματίζοντας ένα V, όπως βλέπετε. Τρεις αλυσίδες και μετράμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5. Πάντα στην πέμπτη μου ποδαράκι θα πατάω, θα τραβάω την κλωστή μου και θα κλείνω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου και ενδιάμεσα στο άριχτό μου και στο ποδαράκι θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, θα πάω να κάνω πάλι ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή απέναντι ανάμεσα στο άριχτο και στο ποδαράκι, υπάρχει μια τρυπίτσα. Θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα κάνω πάλι ένα ποδαράκι. Τώρα, 3 αλυσίδες και συνεχίζουμε. 1, 2, 3, 4, 5. Στο πέμπτο, το βελονάκι μου τραβάω και κλείνω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω πάνω το άριχτό μου, θα πάω, βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω με ένα ποδαράκι, κάνοντας ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα ξαναπατήσω, θα τραβήξω και θα κάνω πάλι άλλο ένα ποδαράκι. Άρα έχω το ένα V επάνω στο άριχτό μου και συνεχίζω κάνοντας τις 3 μου αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, στην πέμπτη μου, στο πέμπτο μου ποδαράκι βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κλείνω με άριχτο. Συνεχίζω πάλι, 1, 2, 3, παίρνω κλωστή αυτή τη φορά και πάω ακριβώς σε αυτό το σημείο το οποίο θα είναι τα ανοίγματά μου πάντα και θα πάω να κάνω ένα V. Θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι, 2 αλυσίδες, στο ίδιο σημείο θα πάρω κλωστή και θα κάνω πάλι ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω δίπλα, εξακολουθώ να κάνω ποδαράκι. 2 αλυσίδες, ξανά στο ίδιο σημείο, πάλι ποδαράκι. Τώρα, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, στο πέμπτο ποδαράκι θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω να έρθει μπροστά η κλωστή μου, να πάρω κλωστή και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Και συνεχίζουμε κάνοντας 3 αλυσίδες, τις οποίες τις έχω πάντα, θα πάρω κλωστή. Επάνω στο άριχτό μου θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω πρώτη θηλιά, δεύτερη. 2 αλυσίδες αυτή τη φορά, θα πάρω κλωστή, επάνω στο άριχτό μου θα ξανακάνω ποδαράκι. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. Στο πέμπτο θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω με ένα άριχτο. Και συνεχίζουμε κάνοντας 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή. Στο ίδιο σημείο ανάμεσα στο άριχτό μου και στο ποδαράκι θα πάω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα ξαναμπω και θα κάνω πάλι ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή δίπλα, θα κάνουμε ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και ξανά θα κάνουμε άλλο ένα ποδαράκι. Και 3 αλυσίδες. Μετράμε πάλι, ποδαράκια 1, 2, 3, 4. Στο πέμπτο ποδαράκι βάζω το βελονάκι μου, τραβάω την κλωστή μου να έρθει μπροστά, παίρνω κλωστή και την περνάω από τις δύο θηλιές να κλείσω με ένα άριχτο. 1, 2, 3, παίρνω κλωστή και εδώ που έχω το άριχτό μου θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα ξανακάνω πάλι ποδαράκι. Τώρα, 1, 2, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, στο πέμπτο βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κλείνω και τις δύο θηλιές με ένα άριχτο.
μία, δύο, τρεις αλυσίδες θα πάρω κλωστή και ενδιάμεσα στο άριστό μου και στο ποδαράκι θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω πρώτη θηλιά, δεύτερη, κάνω το ένα ποδαράκι, δύο αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, θα πάω να κάνω πάλι ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή δίπλα, θα κάνουμε πάλι ποδαράκι. Ένα, δύο, θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. Μία, δύο, τρεις. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Στο πέμπτο θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριστο. Και τώρα, συνεχίζω να κάνω τις τρεις μου αλυσίδες και εδώ, από εδώ που το ξεκίνησα, ένα, δύο, τρία, στο τρίτο θα βάλω μέσα το βελονάκι μου και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα βουβό. Θα πάρω κλωστή στο βελονάκι μου αυτή τη φορά και θα πάω να κάνω σε αυτό το σημείο 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια. Εδώ που έχω το άριχτό μου, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και θα πάω να πάρω κλωστή στο βελονάκι ώστε να κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω το βέ μου, εξακολουθώ πάντα να κάνω μέσα στα βέ μου 9 ποδαράκια. Αυτό δεν το ξεχνάω καθόλου. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια. Θα περάσω εδώ ανάμεσα στα 2, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. Και τώρα θα πάρω κλωστή και θα πάω σε εδώ που έχω το βέ μου και θα κάνω και εκεί 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ένα 9 ποδαράκια. Έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια. Εδώ που έχω το άριχτο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Παίρνοντας κλωστή στο βελονάκι, θα πάρω κλωστή. Σε εδώ που έχω το βέ, θα κάνω και εδώ 9 ποδαράκια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Έκανα τα 9 μου ποδαράκια. Εδώ που έχω το άριστο το βελονάκι μου, τραβάω και κλείνω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριστο. Παίρνω κλωστή πάλι στο βελονάκι μου. Εδώ που έχω το βέ, πάλι 9 ποδαράκια. Έχει αρχίσει και σχηματίζεται το σχέδιό μου. Πώς σας φαίνεται? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ένα 9. Έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια, ανάμεσα στα 2 ποδαράκια το βελονάκι μου τραβάω και κλείνω τις 2 μου θηλιές με ένα άριστο. Θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω πάλι τα 9 μου ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ένα 9 ποδαράκια.
Εδώ που έχω το άριχτο, όπως είπαμε, βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κλείνω τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Θα πάρω κλωστή, εδώ που έχουμε το βε, συνεχίζω και μπαίνω μέσα για να κάνω και εκεί τα 9 μου ποδαράκια. Τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οχτώ, εννέα. Έκανα τα 9 μου ποδαράκια. Εδώ που έχω το άριχτο, το βελονάκι μου τραβάω και κλείνω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Θα πάρω κλωστή, εδώ που το βέ, θα πάω να κάνουμε 9 ποδαράκια, ώστε να σχηματιστεί και να τελειώσω το σχέδιό μου. Αυτό είναι το σχέδιο, κορίτσια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ και ένα 9 ποδαράκια. Πάμε εδώ που έχουμε το άριστο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή στο βελονάκι και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριστο. Παίρνω κλωστή, εδώ που έχω το βέμου, εξακολουθώ να κάνω τα 9 μου ποδαράκια. Τρία, τέσσερα, πέντε, έξι, εφτά, οκτώ, εννέα. Έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια. Δίπλα εδώ το βελονάκι μου, θα τραβήξω την κλωστή μου, να τη φέρω μπροστά, θα πάρω κλωστή και θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. Θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω το βέ μου, θα κάνω και εκεί 9 ποδαράκια. Ένα, δύο, παίρνω κλωστή στο βελονάκι μου, μπαίνω μέσα στην τρυπίτσα, τραβάω με το ράμφο να το φέρω μπροστά. 3, 4, 5, 6, 7, 8 και 9. Έχω κάνει τα 9 μου ποδαράκια, δίπλα εδώ ανάμεσα στα δύο ποδαράκια το βελονάκι μου τραβάω και κλείνω με άριχτο. Και τώρα συνεχίζουμε να κάνουμε πάλι τα 9 ποδαράκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, και ένα 9, 2, 4, 6, 8, 9. Και τώρα θα πάω εδώ πέρα δίπλα, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω, θα κλείσω και τις δύο μου θηλιές με ένα άριχτο. 1, 2, 3, στο τρίτο μου ποδαράκι, περνάω, κλείνω και τις δύο θηλιές με ένα βουβό, θα πάρω κλωστή και θα κλείσω, θα την περάσω μέσα από την κλωστή μου, ώστε να κλείσω τη σειρά μου, θα τραβήξω την κλωστή μου και τώρα θα πάω να περάσω την κλωστή μου γύρω γύρω από τα ποδαράκια. Ως την ώρα έχουμε κάνει, έχουμε φέρει το πλεκτό μας, την πλέξη, την Τυπετική Βαυαρίας σε αυτή τη μορφή.
Πάμε τώρα να ξανακάνουμε άλλο ένα μαγικό κύκλο, μαγικό κόμπο, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω. Και τώρα, πάντα θα ξεκινάω από εκεί που έχω τα άριχτά μου. Δηλαδή εδώ έχω άριχτο, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα πάρω την κλωστή μου ώστε να την περάσω μέσα από το βελονάκι μου και θα κάνω 5 ποδαράκια. 5 αλυσίδες, συγγνώμη, 1, 2, 3, 4, 5, 5 αλυσίδες. Θα κόψω την κλωστή μου γιατί δεν τη χρειάζομαι. Και θα πάρω κλωστή και θα πάω στο σημείο που έκανα τις αλυσίδες και θα κάνω ένα ποδαράκι. Τώρα, 3 αλυσίδες θα τις έχω πάντα, δεν θα τις ξεχνάω καθόλου. Και θα πάμε στο 5ο ποδαράκι. 1, 2, 3, 4, 5. Στο 5ο ποδαράκι θα βάλω το βελονάκι, θα τραβήξω, θα κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. Πάλι 3 αλυσίδες. Θα πάρω κλωστή επάνω εδώ που έχω το άριχτό μου, θα βάλω το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, θα κάνω πάλι άλλο ένα ποδαράκι. Εφόσον το έκανα αυτό, εξακολουθώ να έχω πάντα τις 3 μου αλυσίδες να τις κάνω. 1, 2, 3, 4, 5. Στο 5ο βάζω μέσα στο βελονάκι μου, τραβάω την κλωστή μου, παίρνω κλωστή στο βελονάκι και κλείνω τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες. Τώρα θα πάρω κλωστή στο βελονάκι, ανάμεσα στο άριχτό μου και στο ποδαράκι, θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο που έκανα το ποδαράκι θα μπω και θα κάνω άλλο ένα ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή απέναντι ανάμεσα στο άριχτό μου και στο ποδαράκι, θα βάλω το βελονάκι μου και θα κάνω και εκεί ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα κάνω πάλι ένα ποδαράκι. Άρα, έχω κάνει τα 2 μου τα β, συνεχίζω να κάνω τις 3 μου αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, στο 5ο ποδαράκι το βελονάκι μου θα τραβήξω, να φέρω μπροστά την κλωστή μου, θα πάρω κλωστή να κλείσω και τις 2 μου θηλιές με ένα άριχτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή εδώ που έχω το άριχτό μου, θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι επάνω του. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή και στο ίδιο σημείο θα ξανακάνω άλλο ένα ποδαράκι. 1, 2, 3 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Στο 5ο ποδαράκι το βελονάκι μου τραβάω, την κλωστή μου να έρθει μπροστά και, τις κλείνω και τις 2 που έχω πάνω στο βελονάκι με ένα άριχτο. 1, 2, 3. Παίρνω κλωστή εδώ που έχω το άριχτο, πάλι ποδαράκι. 2 αλυσίδες, παίρνω κλωστή, πάλι πάνω στο άριχτο, ποδαράκι. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, στο 5ο ποδαράκι το βελονάκι μου τραβάω να φέρω μπροστά να κλείσω με άριχτο. Και συνεχίζουμε με τον ίδιο τρόπο. 3 αλυσίδες, παίρνω κλωστή ανάμεσα στο άριχτό μου και στο ποδαράκι, θα πάω να κάνουμε ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο να κάνω πάλι ένα ποδαράκι, θα πάρω κλωστή δίπλα εδώ, θα μπω και θα κάνω πάλι ποδαράκι. Ό,τι κάναμε στις από κάτω σειρές το συνεχίζουμε ώστε να μας μεγαλώσει η κουβέρτα ή άμα θέλετε να το κάνετε και μαξιλαράκι γίνεται. Εγώ αυτό το που αρχίσαμε στο βίντεο και αυτό που βλέπετε μπροστά θα το φτιάξω 2 μαξιλαράκια. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. Μπορείτε να παίξετε με τα χρώματα. 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή. Και εδώ που έχω το βε, το άριχτο θα πάω να κάνω ένα βε. Κορίτσια, όταν τελειώσουμε με το βίντεο, το ζωντανό της σελίδας, θα πάω να το ανεβάσω και στο κανάλι, για να μην τα χάσετε. Καθώς επίσης στο Instagram. Έχω κάνει τις 3 μου αλυσίδες, πάω να κάνω πάλι ποδαράκι και θα το βάλω και στην ομάδα μου, πλέχουμε και δημιουργούμε βελόνες και βελονάκι. 1, 2, 3, 4, 5 και εκεί θα κάνουμε κάποια στιγμή όσες είσαστε στην ομάδα κάποιο ζωντανό. Θα πάρω κλωστή και πάω να κάνουμε πάλι ένα ποδαράκι ώστε να κάνουμε ένα βε. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή
και στο ίδιο σημείο θα κάνω ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, πάλι ενδιάμεσα, πάλι ποδαράκι. Μία, δύο λυσίδες θα πάρω κλωστή και θα πάω σε αυτό το σημείο και θα κάνω πάλι από ένα ποδαράκι. Και τώρα, τρεις αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5, στο πέμπτο ποδαράκι θα πάω και θα κλείσω με ανάρρηκτο. 1, 2, 3 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, εδώ πάνω στο άρρηκτο θα πάω να κάνω πάλι ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή στο ίδιο σημείο, θα κάνω πάλι ένα ποδαράκι. 1, 2, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, στο πέμπτο θα βάλω μέσα το βελονάκι μου, θα τραβήξω και θα κλείσω με ανάρρηκτο. 1, 2, 3 θα πάρω κλωστή, ακριβώς πάνω στο άρρηκτο θα πάω να κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο ίδιο σημείο θα κάνω πάλι από ένα ποδαράκι. Άρα, 1, 2, 3 αλυσίδες, 1, 2, 3, 4, 5, στο πέμπτο βάζω το βελονάκι μου, τραβάω και κλείνω και τις δύο μυθιλιές με ένα άρρηκτο. 1, 2, 3, θα πάρω κλωστή, εδώ που έχω το την τρυπίτσα θα βάλω μέσα στο βελονάκι μου ώστε να κάνω ένα ποδαράκι. 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο ίδιο σημείο θα κάνω ποδαράκι. Θα πάρω κλωστή, θα περάσω δίπλα, θα κάνω και εκεί ένα ποδαράκι. Με 2 αλυσίδες, θα πάρω κλωστή, στο ίδιο σημείο πάλι ποδαράκι. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Στο πέμπτο ποδαράκι το βελονάκι μου θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μυθιλιές με ένα άριστο. Και εξακολουθώ να κάνω τα τρία μου, τις τρεις μου αλυσίδες. Θα περάσω εδώ, 1-2, στο τρίτο θα βάλω το βελονάκι μου. Στην τρίτη μου αλυσίδα το βελονάκι μου, θα τραβήξω να κλείσω με βουβό και θα πάω να πάρω κλωστή μέσα. Θα κλείσω με άριστο και θα κάνω και τρεις αλυσίδες. Στον αέρα θα πάρω κλωστή και θα πάω να κάνω 8 ποδαράκια και μαζί με τις τρεις μου αλυσίδες θα έχω 9, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ποδαράκια. Θα περάσω δίπλα εδώ, θα κάνω ένα άριχτο. Εδώ πάνω στο άριχτο πατάω. Θα τραβήξω, θα κλείσω τις δύο μυθιλιές με ένα άριχτο, θα πάρω κλωστή και εδώ που έχω το βέμου θα κάνω πάλι 9 ποδαράκια. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 και ένα 9 ποδαράκια. Θα περάσω εδώ που έχω το άρρηκτό μου, το βελονάκι, θα τραβήξω και θα κλείσω και τις δύο μυθιλιές με ένα άρρηκτο. Κορίτσια, αυτό είναι το σχέδιό μας. Εσείς θα κάνετε επανάληψη της πέμπτης και της έκτης σειράς μέχρι να το φτάσετε στο ύψος το οποίο εσείς θέλετε. Εμείς θα τα πούμε σε ένα βίντεο που θα φτιάξουμε λίγο αργότερα. Γεια σας!